Κυρίες και κύριοι, αγαπημένοι φίλοι, καλώς ήρθατε και σήμερα στην παρέα μας. Σήμερα έχω την χαρά και την τιμή να φιλοξενώ εδώ μαζί μου τον εκλεκτό Γενικό Διευθυντή της Ομοσπονδίας Εργοδοτών και Βιομηχάνων, κύριο Μιχάλη Αντωνίου. Έναν άνθρωπο τον οποίο γνώρισα μέσω από τα τηλεοπτικά ρεπορτάζ και στην πορεία βεβαίως τον γνώρισα και περισσότερο και ως άνθρωπο και οφείλω να πω ότι οι εντυπώσεις μου είναι καλύτερες και είμαι σίγουρη ότι μετά και την συνέντευξη που θα δείτε κι εσείς, θα έχετε κι εσείς τις ίδιες εντυπώσεις. Καλώς ήρθατε κύριε Αντωνίου στην παρέα μας. Ευχαριστώ Άννα Μαρία μου. Γίνεται Άννα Μαρία και Μιχάλης, διαφορετικά κυρία Ευτυχίου, είμαι πολύ χαρούμενος που μαζί σας. Το κλείνουμε διαφορετικά, να κρατήσουμε τον ελληνικό. Ωραία. Λοιπόν, Μιχάλη, πώς βλέπεις τα πράγματα σήμερα στον τομέα της οικονομίας γενικότερα για τη χώρα μας? Έχουμε περάσει διάφορα. Ένα ουκρανικό με τη Ρωσία, αυτή τη στιγμή συνεχίζει εν μέρει και αυτό. Έχουμε και ένα Ισραήλ με ένα Λίβανο, μια οικονομία που πιο πριν υπήρξε ένα κούρεμα, υπήρξαν κάποια άλλα, υπήρξε οικονομική κρίση και εκεί που πάμε να προχωρήσουμε 3 βήματα μπροστά έρχεται κάτι καινούριο. Πώς είναι σήμερα τα πράγματα? Η αλήθεια είναι ότι από το 2011 μέχρι σήμερα, τα τελευταία 13-14 χρόνια, με εξαίρεση ίσως μια μικρή περίοδο μεταξύ 17 και 19, αυτή η τριετία, τα υπόλοιπα χρόνια, μια δεκαετία έτσι γεμάτη σωρευτικά, ήταν πλήρης από ανατροπές, κρίσεις, προκλήσεις πρωτόγνωρες, αχαρτογράφητα νερά σε διαδοχικές φάσεις και χωρίς ένα manual να ξέρουμε, ένα checklist τι κάνουμε σε κάθε περίπτωση που ανακύπτει ένα καινούριο φαινόμενο το οποίο καλούμαστε να διαχειριστούμε ή να αντιμετωπίσουμε. Όμως πρέπει να πω ότι στην ερώτηση σου είναι εντυπωσιακές οι αντοχές που επιδεικνύει αυτή η οικονομία. Έχουμε χάσει το έδαφος κάτω από τα πόδια μας πολλές φορές σε αυτό το διάστημα για το οποίο μιλούμε και όπως λέει και ο ποιητής, μάθαμε να πετούμε. Όταν χάσαμε τα έδαφος από τα πόδια μας, βγάλαμε φτερά και πετάξαμε. Και η αλήθεια είναι ότι και στην τρέχουσα περίοδο τα αποτελέσματα, τα μακροοικονομικά, τα μεγέθη είναι πάρα πολύ θετικά, συγκριτικά με οποιασδήποτε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, αλλά και αντικειμενικά, λαμβανωμένο υπόψη αυτό το οποίο έχει ήδη περιγράψει στην εισαγωγή σου. Δηλαδή πολέμοι οι οποίοι είναι ongoing, είναι σε εξέλιξη, όχι μόνο δεν έχουν μετριαστεί, αλλά αντίθετα όσον αλλάσουν οι φάσεις των πολέμων, τόσο καινούργιες προκλήσεις αναφύονται. Εκεί που λες, έχω ένα δεδομένο, μπορώ να κάνω κάποιες παραδοχές, να διαμορφώσω κάποια πλάνα, να στηριχτώ πάνω σε κάποια δεδομένα σταθερά, προκύπτουν καινούργια φαινόμενα, τα οποία είναι επεισόδια από την ίδια αιτία. Τελευταίων και πιο οδυνηρών, η ιστορία με τους Χούθι, πώς τους λένε, με τα στενά στην Ερυθρά και όλα εκείνα τα διόρυγα και το κόστος το οποίο έχουν προκαλέσει την ώρα που λέγαμε έχουμε μια εικόνα για το τι γίνεται στο Ισραήλ με τη Χαμάς. Ελπίζω ότι δεν θα πάει στο Λίβανο, όλοι ελπίζουν το ίδιο πράγμα. Αλλά η οικονομία μας αποδίδει, δείχνει αντοχές, έχει υγιές υπόβαθρο. Δεν είναι τυχαία, δεν είναι συμπτωματικά, δεν είναι αποφάσεις οι οποίες εληφθήκαν υπό το κράτος του πανικού και έξω από το κουτί, όπως λέμε, όπως συνέβη και το 2013 αμέσως μετά τη χρεοκοπία, τη δημοσιονομική και τη χρηματοπιστωτική. Εκεί αυτοσχεδιάσαμε με στόχο να μην βρεθεί σε απόγνωση μεγάλο μέρος του πληθυσμού και εκεί έγιναν και λάθη, διότι στην ταχύτητα με την οποία κληθήκαμε να ανταποκριθούμε στο φαινόμενο, κάναμε λάθη, τα οποία μπορούσαμε να μαζέψουμε νωρίτερα, αργήσαμε αλλά τα μαζέψαμε. Τώρα αυτόν το οποίο και εκείνα τα μέτρα του αυτοσχεδιασμού έφεραν μια γρήγορη ανάκαμψη. Το 2017 η χώρα ήταν ξανά up and running. Δηλαδή χρεοκοπήσαμε το 2013, το 2016 βγήκαμε από τα μνημόνια, τον Μάρτιν, τέτοιες μέρες και μέχρι το 2017 η χώρα είχε ψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης, το 2018 ήταν μια πάρα πολύ καλή χρονιά και το 2019 μια καταπληκτική χρονιά. Και όντως συζητούσαν για μας οι άλλες χώρες και στην Ελλάδα ότι το φαινόμενο της Κύπρου ήταν παράδειγμα. Έτσι.
Όμως τα μέτρα που λάβαμε το 2013 για να μην φέρουμε Ήταν το σκληρά. λαός, ήταν σκληρά, αλλά ήταν αυτοσχεδιασμός και σε πολλές περιπτώσεις δεν ήταν βιώσιμες οι λύσεις τις οποίες είχαμε δώσει. Τώρα όμως όλων αυτών το οποίο αποδίδει αυτά τα αποτελέσματα είναι αποτέλεσμα σχεδιασμού και ορθών αποφάσεων βιώσιμου περιεχομένου. Δεν είναι κάτι που γίνεται μια αρπαχτή και πάμε παρακάτω. Είναι ένας σχεδιασμός με αρχή, μέση και τέλος. Υπάρχει οδικός χάρτης, υπάρχει πλάνο, υπάρχει σχέδιο, υπάρχει ενδιάμεση αξιολόγηση των αποτελεσμάτων και προσαρμογή των στόχων έτσι ώστε να είναι εκτός από φιλόδοξη, να είναι και ρεαλιστική και υλοποιήσιμη. Και αυτό το οποίο και η ΟΕΒ υποσχέθηκε το 2013, αλλά όλοι μας νομίζω οφείλουμε σε αυτόν τον λαό, φιλόπονος, εργατικός, ποιοτικός λαός, είναι να διαμορφώνουμε εκείνο το πλαίσιο στο οποίο θα μπορεί ο καθένας να βελτιώνει τα δεδομένα του. Να παράγει πλούτον η επιχείρηση, να αυξάνονται τα εισοδήματα των εργαζομένων και γενικά να έχουμε τη θέση μας στην κοινωνία των πολιτισμένων και οικονομικά ανεπτυγμένων κρατών που αξίζει σε έναν τόσο ποιοτικό λαό όσο ο Κυπριακός. Πολύ αισιόδοξα τα μηνύματα. Τα αποτελέσματα είναι αισιόδοξα, Ακριβώς, δεν είναι τα ακριβώς. μηνύματα, τα αποτελέσματα είναι αισιόδοξα. Και κυρίως όταν τα ακούμε από τον Μιχάλη, οφείλω να πω. Ευχαριστώ, αλλά είμαι φύση αισιόδοξος, οπότε ναι. Παρακολουθείτε όμως και μελετάτε, οπότε Πολύ δεν είναι μόνο αυστηρά, αισιοδοξία. πολύ αυστηρά. Το γνωρίζω. Μιχάλη, προσπαθώ να κρατήσω τον ελληνικό. Σε παρακαλώ. Θέλω να τον έχω, αλλά λόγω επαγγέλματος μου φεύγει. Όχι, να μην ξαναφύγει. Να τον μαζέψω. Θα τον κρατήσουμε τον ελληνικό. Έτσι. Πώς αξιολογείς την κατάσταση στο κτηματικό τομέα της χώρας και στο κομμάτι ανάπτυξης γης την δεδομένη στιγμή? Ο ευρύτερος τομέας είναι μια από τις δύο ατμομηχανές με τις οποίες λειτουργεί το τρένο της κυπριακής οικονομίας ανέκαθεν, αφότου τουλάχιστον υπάρχουμε ως ανεξάρτητη πολιτεία. Και η αλήθεια είναι επίσης ότι η κρίση με όλες τις ψυχές της και τα φαινόμενα τα οποία έχει συμπαρασύρει στο πέρασμα της όλων αυτών των 12-13 χρόνια, ενώ θα ανέμενε κάποιος ότι θα είχε ως πρώτον ή κύριο θύμα τη κτηματαγορά, την ανάπτυξη γης και ακινήτων και το ευρύτερο κατασκευαστικό τομέα, είναι τέτοιες οι αντοχές αυτού του τομέα, είναι τέτοια η αντίσταση του σε οποιασδήποτε διακυμάνσεις της κρίσης, που είναι πλέον από ατμομηχανή έχει γίνει πνεύμονας. Είναι πνεύμονα, πνέει η οικονομία. Παρά το ότι έχουν ξεφύγει οι τιμές στις πρώτες ύλες. Ναι. Παρά το ότι η ζήτηση είναι στα ύψη και η προσφορά είναι περιορισμένη για αντικειμενικούς λόγους. Όχι γιατί ο επιχειρηματικός κόσμος που υπηρετεί το αντικείμενο είναι περιορισμένης δυναμικότητας, αλλά γιατί έχουμε περιορισμούς σε ό,τι αφορά τους χρόνους αδειοδοτήσεων, τους χρόνους έγκρισης των αιτήσεων, όλα αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν προκειμένου να εγκριθεί και να ξεκινήσει έναν έργο. Έχουμε τον περιορισμό στο ανθρώπινο δυναμικό που σκοτώνει την ανάπτυξη όχι μόνο, αλλά ειδικά στον τομέα των ακινήτων, διότι ενώ είναι ένας πολύ καλά αμυντικός τομέας για να δραστηριοποιηθούν άνθρωποι οι οποίοι τα καταφέρνουν με τα χέρια και έχουν μυαλό, διότι είναι μία από τις μεγαλύτερες λαθασμένες εντυπώσεις που επικρατούν, ότι οι τεχνικές δραστηριότητες έχουν να κάνουν με προσωπικότητες οι οποίες δεν ενδιαφέρονται ιδιαίτερα για άλλους τομείς, δεν έχουν κλείσει σε άλλα θέματα. Η προσωπική μου εμπειρία, και μπορώ να επικαλεστώ 32 χρόνια στην ΟΕΒ και 60 φυσικού βίου, και παρατηρώ πάρα πολύ προσεκτικά και έχω περάσει για ένα χρόνο περίπου ως ανειδίκευτος εργάτης από τις κατασκευές. Μέσα στις κατασκευές και τα τεχνικά επαγγέλματα, και ας μην παρεξηγήσουν οι φίλοι των άλλων δραστηριοτήτων, βρίσκεται το πιο ευφυές κομμάτι από ό,τι διαθέτει μια κοινωνία. Ο καλός ο τεχνίτης είναι ένας απίστευτα ευφυής άνθρωπος, ναι, που βρίσκει λύσεις, τεχνικές εφαρμογές εκεί που αποτυχάνουν όλες οι άλλες επιστήμες
με ένα σωρό περγαμηνές ακαδημαϊκού περιεχομένου και χαρακτήρα. Παραλαμβάνω να μην παρεξηγήσουν οι φίλοι που όχι, είναι. βέβαια. Αλλά επαναλαμβάνω στον κατασκευαστικό τομέα γενικά στα τεχνικά επαγγέλματα υπάρχει καταπληκτική ευφυΐα και όλο αυτό παράγει ένα τέλειο αποτέλεσμα, αλλά χρειαζόμαστε και αριθμούς. Πέρα από την ποιότητα του προσωπικού που έχουμε και στην πρώτη γραμμή και στο επίπεδο επόπτη και επιστάτη, αλλά και στους τεχνικούς ιεραρχικά υψηλότερους, τους μηχανικούς μας και όλη αυτή την αλυσίδα και τους επιχειρηματίες μας βεβαίως, χρειάζονται και οι αριθμοί, δεν αρκεί η ποιότητα και δεν τους έχουμε για να ανταποκριθούμε στο μέγεθος της ζήτησης που υπάρχει. Και η ζήτηση μεγαλώνει από αιτίες οι οποίες είναι το αποτέλεσμα αυτού του σχεδιασμού που λέγαμε προηγουμένως, των σωστών επιλογών. Ακριβώς. Έχουμε πιάσει την τριτοβάθμια εκπαίδευση από το 1,5-2% και είναι στο 7% διεκδικώντας διψήφιο ποσοστό μέσα στην επόμενη τριετία. Εάν καταφέραμε την ανώτατη εκπαίδευση να την κάνουμε να παράγει 7 με 8% του ΑΕΠ, τούτο σημαίνει ότι χρειαζόμαστε χώρους για να στεγάσουμε τους φοιτητές μας, τους ακαδημαϊκούς μας, όλων εκείνων των διοικητικών προσωπικών που απαιτείται για να υπηρετήσει έναν ακαδημαϊκό ίδρυμα. Βεβαίως. Έγιναν φοιτητουπόλεις οι οποίες δεν έχουν σε τίποτε να ζηλέψουν σε ό,τι αφορά ατμόσφαιρα φοιτητική από οποιαδήποτε άλλη φοιτητούπολη στον κόσμο ή στην Ευρώπη τουλάχιστον, για την οποία μπορούμε να μιλούμε με τα λόγου γνώσεως, αλλά χρειάζονται χώροι για να στεγαστούν όλοι αυτοί. Άρα αυξάνεται η ζήτηση και η προσφορά παραμένει στα ίδια επίπεδα ή και καθυστερεί λόγω της γραφειοκρατίας που είχαμε προηγουμένως. Επίσης, μόνο στο 2022, εάν θυμούμε σωστά τους αριθμούς, καταφέραμε με συντονισμένες ενέργειες της ΟΕΒ και πολλών άλλων φορέων, ο Invest Cyprus και όλοι οι υπόλοιποι όσοι είναι εμπεπλεγμένοι. Ήρθαν μόνο το 2022 9.000 εργαζόμενοι υψηλής εξειδίκευσης από επιχειρήσεις που είτε μετεγκαταστάθηκαν στην Κύπρο, είτε βρίσκονταν και ανέπτυξαν ακόμα παραπάνω την παρουσία τους και τις δραστηριότητες τους. Και αυτές οι 9.000 μόνο το 22, μαζί με τις οικογένειες τους, παιδιά και συντρόφους, συζύγους και τα συναφή, 22.000 άνθρωποι. Μόνο σε μια χρονιά. Κάπου πρέπει να στεγαστούν τότε οι άνθρωποι. Συνεπώς, ενώ το κόστος της κατοικίας, το κόστος ανέγερσης, αγοράς γης και λοιπά, τα ενοίκια, όλων αυτών το οικοσύστημα, λόγω εξωγενών παραγόντων, οι πόλεμοι, οι κρίσεις, η αναστάτωση της εφοδιαστικής αλυσίδας, η αύξηση στις τιμές των καυσίμων και όλα όσα συμπαρασύρει αυτό το φαινόμενο, παρόλα αυτά, και ενώ αυξάνεται το κόστος, παραμένει η δραστηριότητα τόσο υγιής και ανταγωνιστική, που έχει μεταβληθεί πλέον κατά τρόπο μόνιμο σε έναν από τους δύο πνεύμονες με τους οποίους αναπνέει αυτός ο τόπος. Είναι γεγονός αυτό, Μιχάλη. Το βλέπω κι εγώ μέσω της δουλειάς και μέσω του επαγγέλματος. Υπάρχει αυξημένη ζήτηση. Και είμαστε και στην ευχάριστη θέση να λέμε κιόλας ότι έρχονται και από το εξωτερικό αρκετοί. Συνεχίζει δηλαδή, παρά το γεγονός τότε που είχαμε ένα θεματάκι όντως με το θέμα των διαβατηρίων, δηλαδή σε βάρος της κοινωνίας γενικότερα και των επιχειρηματιών, αλλά και όλων όσοι εργάζονται στους κλάδους, γιατί όταν γίνεται αυτός ο τερματισμός, δυστυχώς επηρεάζει όλη την κοινωνία και όλη τη χώρα. Ήτανε σε βάρος μας και δεν το διαχειριστήκαμε και πολύ καλά, οφείλω να πω. Πάρα τη δεδομένη πολύ σωστές οι επισημάνσεις σας, αλλά πρέπει να πω ότι ήταν μία από τις περιπτώσεις που ο τομέας, όχι η οικονομία οριζόντια, αλλά ειδικά ο τομέας ο κατασκευαστικός, ανάπτυξη γης και οικοδομών, στη αγορά, βρέθηκε στο κενό. Ακριβώς. Και βρέθηκε στο κενό, χάθηκε η υγεία από τα πόδια μας και βγάλαμε φτερά όμως. Ναι, τα καταφέραμε. Ναι, διότι όταν οι ενέργειες πλέον σε μια βάση εντελώς υγιή και βιώσιμη δημιουργεί, αυξάνει τόσο κατακόρυφα το σκέλος της ζήτησης, που εξισορροπά και καλύπτει και υπερκαλύπτει το κενό που δημιουργεί η αναστολή ή διακοπή του προγράμματος του επενδυτικού, του κυπριακού επενδυτικού προγράμματος, τότε
είναι αυτό το οποίο περιμένει ο λαός, ο τόπος, ο επιχειρηματίας, ο εργαζόμενος από αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις, που διαμορφώνουν το πεδίο μέσα στο οποίο όλη αυτή η τεχνογνωσία, όλη αυτή η υπέροχη δημιουργικότητα, η δημιουργική ενέργεια μπορεί να βρει αντίκρισμα. Και σε δύο κατευθύνσεις, και επαναλαμβάνω, θεωρώ πολύ σημαντικό και την ανάπτυξη του τομέα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης στον τόπο μας, που είναι μια πολύ ανταγωνιστική αγορά, αλλά τα καταφέρνουμε πάρα πολύ καλά, και η προσέλκυση, πραγματική παρουσία επιχειρήσεων από το εξωτερικό, υψηλής προστιθέμενης αξίας δραστηριότητες. Μιλούμε για επιχειρήσεις στον τομέα της information technology, τα communications και όλα τα συναφή, στα οποία υπάρχει και ένα περιβάλλον καταπληκτικό. Ελπίζω ότι θα καταφέρουμε να στηρίξουμε και το σκέλος της, που εδώ μπλέκεται επίσης ο τομέας της κτήματα αγοράς και της ανάπτυξης γης, το κομμάτι που έχει να κάνει με την εκπαίδευση των παιδιών των εργαζομένων στην Κύπρο, των ξένων εργαζομένων στην Κύπρο, που απαιτεί γρήγορες αποφάσεις για αδειοδότηση των επεκτάσεων των υφιστάμενων σχολείων και δημιουργία καινούριων υποδομών, για να μπορεί να ανταποκριθεί στη ζήτηση για τη φοιτηση παιδιών σε όλα τα επίπεδα δημοτικής, μέσης και γυμνάσιο, λίγη, όπως τα λένε. Ναι. Για να μπορέσει να συνεχίσει αυτή η ροή, το σκέλος της ζήτησης να παραμένει σε ψηλά επίπεδα, και ταυτόχρονα να απλοποιήσουμε λίγο τις διαδικασίες μας, έτσι ώστε και το σκέλος της προσφοράς να κινείται με τον ίδιο ρυθμό με την αύξηση της ζήτησης. Πάντως η αγαπημένη υπουργός, η κυρία Αθηνά Μιχαηλίδου, Μιχάλη, και μας παρακολουθεί και ξέρω ότι μας βλέπει και τώρα θα το δει και αυτό που αναφέρατε, και είμαι σίγουρη ότι είναι πολύ οργανωμένη και θα τα καταφέρει όπως και στα υπόλοιπα. Ναι, έχουμε εμπιστοσύνη στην υιοθετώ όλα όσα έχεις πει. Είμαι σίγουρη. Έχει μόνο θετικά σχόλια. Μιχάλη, τώρα, ποια θεωρείς ότι είναι τα μεγαλύτερα προκλητικά στοιχεία που αντιμετωπίζουν οι εργοδότες και οι βιομηχανίες στον τομέα των οχηματικών? Τι έρχεται κοντά σου? Το βασικότερο απ' όλα είναι δύο τα πράγματα εξίσου σημαντικά. Το ένα είναι η έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού, και το δεύτερο είναι η γραφειοκρατία στον τομέα, η οποία όσο και να βελτιώνεται παραμένει μια αρνητική παράμετρο στην εξίσωση, η οποία θα πρέπει με γρήγορες αποφάσεις, και εδώ έχουν γίνει πράγματα, δεν μπορώ να είμαι αρνητικός, γίνονται πράγματα, λαμβάνονται πρωτοβουλίες, ανακοινώθηκαν κάποιες αποφάσεις από τον Υπουργό Εσωτερικών πρόσφατα, οι οποίες απλοποιούν τις διεργασίες μας. Θα πρέπει εδώ να εγκύψουμε όσο γίνεται με μεγαλύτερο εύρος συνεργασίας, έτσι ώστε απλοποιημένα, χωρίς να συμβιβάζουμε το σκέλος της ασφάλειας και της ποιότητας, με γρήγορες κινήσεις να αναλαμβάνει ο καθένας το μερίδιο της ευθύνης που του αναλογεί, με διαδικασίες αυτοεπίβλεψης και αυτοελέγχου, για να πηγαίνουμε με γρήγορους ρυθμούς στην ικανοποίηση των αναγκών, που πλέον δεν είναι μόνο του τομέα, είναι κοινωνικές οι ανάγκες και έχουν να κάνουν με τη συνολική ανάπτυξη της κυπριακής κοινωνίας και οικονομίας. Εδώ είναι τα δύο θέματα, η γραφειοκρατία και η έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού. Εγώ θα επιστρέψω στο αισιόδοξο, το προηγούμενο. Επειδή έχουμε δει το τελευταίο διάστημα, ξέραμε ότι η Λεμεσός μας πετάει, πάει καλά, και ευτυχώς και μακάρι να συνεχίσει σε αυτό. Η Λευκοσία ήταν πάντα σταθερή γενικότερα, επειδή είναι το κέντρο που είναι τα περισσότερα, τέλος πάντων, οι κρατικοί οργανισμοί, οι υπηρεσίες, και είχε πάντα ένα συγκεκριμένο φοιτητή. Οι φοιτητές, οι οποίοι πλήστοι έρχονται εδώ γιατί είναι περισσότερα τα πανεπιστήμια. Βλέπουμε τώρα να προχωρεί και η Πάφος, η αγαπημένη Πάφος, που της άξιζε. Και βεβαίως η αγαπημένη Λάρνακα, που επίσης της άξιζε. Διεκδικεί η Λάρνακα. Ακριβώς. Και το βλέπουμε να βγάζει φτερά και εκεί. Βεβαίως. Και έχουμε στηρίξει και εγγράφω στις πρωτοβουλίες που, αν δεν κάνω λάθος, είναι υπό την αιγίδα του Δημάρχου της Λάρνακας.
Είναι και ο Δήμαρχος πολύ καλός. Ο Ανδρέας είναι εξαιρετικός. Κάνει πολύ καλή δουλειά. Όλοι οι δήμαρχοι μας είναι πάρα πολύ καλοί. Αλλά ο Ανδρέας εκεί στη Λάρνακα, λόγω του ότι νομίζω είναι η πιο αδικημένη, όχι εκ προθέσεως. Ήταν όντως. Παραμένει νομίζω λιγότερο ανεπτυγμένη από τα αστικά κέντρα. Τώρα... Ναι, αρχίζει με πολύ. Ναι, αυτό ακριβώς και είναι αποτέλεσμα, δεν είναι τυχαίο, δεν είναι τυχαίο, απλώς πέτυχε. Και είναι τώρα προσπάθεια επικεντρώνεται στη δημιουργία μιας σχολής του ΤΕΠΑΚΑ, δεν κάνω λάθος, που έχει να κάνει με τη θαλάσσια δραστηριότητα, αλληλεία και συναφή. Και δεν γινόταν να μην έχουμε. Δηλαδή είμαστε νησί και να μην έχουμε αυτές τις σχολές. Δηλαδή... Ναι, και έχουμε και μεγάλο στόλο. Και θέλουμε να κάνουμε και περισσότερες μαρίνες. Και τώρα με τη νέα μαρίνα, αλλά είναι και η μαρίνα της Αγίας Νάπας. Θα ανοίξει και η μαρίνα Αγία Θέκλα. Ετοιμάζει και η Αγία Θέκλα. Οπότε προχωράμε δυνατά. Έτσι, πολύ σωστά. Λοιπόν, η θέση της Ομοσπονδίας Εργοδοτών και Βιομηχάνων, Μιχάλη μου, σχετικά με την πολιτική του κτηματικού τομέα και την υποστήριξη της ανάπτυξης γης, ποια είναι? Ακούσαμε τα ενθαρρυντικά νέα, θέλουμε και τη θέση όμως, την επίσημη θέση της Ομοσπονδίας. Όχι του Μιχάλη. Ωραία. Η ΟΕΒ είναι ταγμένη ανεπιφύλακτα στο πλευρό όλης αυτής της δραστηριότητας της υπέροχης, στηρίζοντας τις πρωτοβουλίες, προσφέροντας όση δημόσια ή εξειδικευμένη στήριξη μπορεί να απαιτεί ανά διαστήματα ή ανάλογα με τις προκλήσεις που έχει να διαχειριστεί ο τομέας. Είμαι σίγουρος ότι γνωρίζεις ότι ο Σύνδεσμος Ανάπτυξης Γης και Οικοδομών, ο γνωστός Σύνδεσμος των Developers, είναι από την ίδρυση του κάτω από την αιγίδα της Ομοσπονδίας Εργοδών και Βιομηχάνων. Το ίδιο και η Ομοσπονδία Συνδέσμων Εργολάβων Οικοδομών Κύπρου και μια σειρά που μπορεί να είναι γύρω στις 20 υποτομείς του ευρύτερου κατασκευαστικού τομέα, επιστημονικά και υποστηρικτικά τεχνικά, τα οποία είναι επίσης κάτω από τη δική μας την ομπρέλα και θεωρούμε το κλάδο, όπως έχω πει, εξαιρετικά σημαντικό για την ανάπτυξη του τόπου συνολικά και οτιδήποτε μπορεί να προάξει, να βελτιώσει το οικοσύστημα μέσα στο οποίο δραστηριοποιείται το τομέας, για μας είναι προτεραιότητα και είμαστε αναφαντών δίπλα στις πρωτοβουλίες των επαϊόντων του τομέα, αυτών που υπηρετούν στην πρώτη γραμμή την ανάπτυξη γης στον τόπο μας. Εξαιρετικά. Τώρα στο κομμάτι που βλέπουμε ότι οι τελευταίες αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πρέπει και οφείλουμε να τις στηρούμε, είναι κοντά στο θέμα περιβαλλοντικής βιωσιμότητας. Ποια η άποψή σας σχετικά με τις προκλήσεις που δημιουργούνται από τις αυξανόμενες ανάγκες στον κλάδο αυτό των κτηματικών και της ανάπτυξης γης και πόσο ωφέλιμο θα είναι για το μέλλον αυτό? Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε σε λίγο θολά νερά. Ναι. Με την έννοια ότι το 2020, το 19, σας θυμίσω, ανέλαβε η νέα επιτροπή, λίγη θητεία της τον Νόβρη. Αρχές του 20 μας ανακοίνωσε πανηγυρισμούς την εισαγωγή του Green Deal, του European Green Deal. Ναι. Το Green Deal, το οποίο όλοι όταν ακούν πράσινη συμφωνία, πράσινη μετάβαση, ένα υπέροχο χρώμα, τα έχουμε μπει με τα πράσινα τα μάτια, αλλά Άννα Μαρία μου, το να γίνει αυτή η μετάβαση, δηλαδή ο στόχος ποιος είναι? Το Green Deal, το 2050 σε όλη την Ευρώπη να υπάρχουν μηδενικές εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Αυτό είναι ένα υπέροχος στόχος, αλλά η μετάβαση και η επίτευξη αυτού του στόχου προϋποθέτει τεράστιες επενδύσεις, τεράστιες δαπάνες, προϋποθέτει το δυσκολότερο απ' όλα, διότι επενδύσεις μπορείς να βρεις. Υπάρχει πολλή ρευστότητα που κυκλοφορεί και αναζητεί επικερδή τοποθέτηση, διεθνώς εννοώ, αλλά το να επιχειρείς, διότι είναι προϋπόθεση να πετύχει το Green Deal, να αλλάξεις την κουλτούρα, την νοοτροπία λαών, ιδιαίτερα λαών του Νότου της Ευρώπης, μέσα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα, είναι τόσο επώδυνο, δεν είναι ακατόρθωτο, αλλά είναι κοστοβόρο και οδυνηρό.
Και όλα αυτά ενώ ακούγονται ως κριτική και είναι σε μεγάλο βαθμό, παρόλα αυτά δεν έχουμε επιλογή top-out. Υπογράψαμε, δεσμευτήκαμε, έχουμε ενδιάμεσους στόχους, έχουμε για το 30, έχουμε για το 35, μπαίνουν τώρα για το 40 και μέχρι το 50 θα πρέπει να έχουμε μηδέν εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Η απανθράκωση της οικονομίας και της κοινωνίας προϋποθέτει πρώτα να σταματήσουμε να αξιοποιούμε ορυκτά καύσιμα. Το φυσικό αέριο θεωρείται ορυκτό καύσιμο, πιο φιλικό, πιο πράσινο από ότι είναι το μαζούτ και το αργό πετρέλαιο και η βενζίνη και όλα τα συναφή. Παρόλα αυτά και το φυσικό αέριο θα πρέπει να σταματήσει να χρησιμοποιείται, διότι έχει εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Θα πρέπει να πάμε σε πράσινες παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας και γενικότερα ενέργειας με πράσινα μέσα. Οι μεταφορές πρέπει να είναι πράσινες, δηλαδή μηδενικής εκπομπής διοξιδίου του άνθρακα. Όλες μας οι δραστηριότητες πρέπει να καταλήξουν εκεί. Δεν θα γίνει σε χρόνο μηδέν, υπάρχουν οι στόχοι όπως σας είπα χρονικά ορόσημα. Όμως αυτό για να γίνει, όπως μάθαμε πρόσφατα, όπως έμαθε ο πληθυσμός πρόσφατα, διότι ο ΕΦ το ήξερε που το 20, όταν υπογράψαμε και πανηγυρίζαμε τι καλά που πάμε, θα γίνουμε πράσινοι, θα γίνει με δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι φορολογίες και οι φορολογίες δεν μπαίνουν για να εισπράξει το κράτος, μπαίνουν πάνω στο όλα αυτά που εκπέμπουν διοξείδιο του άνθρακα για να οδηγήσουν πρώτον στην αποφυγή της χρήσης. Δηλαδή μην πάρεις το αυτοκίνητο, πάρε το ποδήλατο, πήγαινε με τα πόδια ή πάρε το λεωφορείο. Και δεύτερον, για να οδηγήσουν και την καθημερινή δραστηριότητα, τις κατοικίες, τις μεταφορές, τα κτίρια για τα οποία συζητούμε κατά κύριο λόγο, αλλά και την βιομηχανική παραγωγή σε επενδύσεις, σε τεχνολογίες οι οποίες θα δημιουργούν ενέργεια, θα παράγουν το αποτέλεσμα για το οποίο έχουμε όλοι συνηθίσει να ζούμε, χωρίς εκπομπή διοξιδίου του άνθρακα. Τούτον όμως προϋποθέτει ότι έχεις την υποδομή για να, και την ώρα που μου επιβάλλεις το πρόστιμο για να μην παράγω ηλεκτρισμό με το μαζούτ, θα πρέπει να έχεις το δίκτυο για να απορροφήσεις την παραγωγή, την πράσινη, είτε με αιωλικά, είτε με φωτοβολταϊκά, είτε με οποιαδήποτε άλλη, ή να την αποθηκεύσεις. Και οι τεχνολογίες αποθήκευσης δεν υπάρχουν. Το δίκτυο στο σύστημα της παραγωγής ηλεκτρισμού είναι απειρχιωμένο, χρειάζεται τεράστιες επενδύσεις για να μπορέσει να γίνει η μετάβαση, διότι όσο πρόστιμο και να βάλεις, ό,τι και να βάλει υποχρεώσει τον κόσμο να πληρώνει, αν δεν έχει τον τρόπο πρακτικά και αν ακόμα θέλει και έχει τους πόρους να το κάνει, πρακτικά δεν μπορεί να παράξει ή να αποθηκεύσει ενέργεια πράσινη, τότε είναι, είναι έναν αναποτελεσματικό ή μισό βήμα. Χωρίς να ισοπεδώνω τις τεράστιες προσπάθειες που γίνονται, όλες αυτές οι προϋποθέσεις που επιβάλλονται στα χτίσματα, στα κτίρια, στις υποδομές τις κτηριακές όλων των κατηγοριών αυξάνουν το κόστος κατακόρυφα, θα οδηγήσουν μεσοπρόθεσμα ή μεσομακροπρόθεσμα σε συγκράτηση του κόστους, σε μια καλύτερη ποιότητα ζωής, απαλλαγμένη από την ατμόσφαιρα από το διοξείδιο του άνθρακα, από τα καυσαέρια τα πιο γνωστά σε εμάς, θα δημιουργήσουν έναν ανταγωνιστικό προϊόν και ως προορισμό τουριστικών, διότι οι χώρες που θα καταφέρουν ή οι περιοχές που θα το πετύχουν ασφαλώς αποκτούν ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, θα μας κρατήσει μέσα στην αγορά, διότι στο κάθε προϊόν πλέον που θα βρίσκεις είτε στο εξειδικευμένο κατάστημα είτε στο ράφι της υπεραγοράς, στη συσκευασία θα γράφει πάνω και τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα που κόστισε για να παραχθεί αυτόν το φλιτσάνι ή αυτόν το ποτήρι ή το νερό, το περιεχόμενο, ο καφές, και ο κόσμος πλέον συνειδητά κάνει επιλογές οι οποίες είναι πιο φιλικές στο περιβάλλον και συνεπώς όσο πιο γρήγορα το πετύχουμε, τόσο πιο συναφείς θα είμαστε μέσα στην αγορά, τα προϊόντα και η εξαγωγική μας βιομηχανία. Και βεβαίως
ή θα προσαρμοστούμε με το κόστος που συνεπάγεται η ανέγερση κτηρίων ή ο εξυγχρονισμός τους για να γίνουν πιο φιλικά στο περιβάλλον, πιο πράσινα, και το πετυχαίνουμε κερδίζοντας και ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στη διεθνή αγορά. Άρα ή συμμορφωνόμαστε με τις δεσμεύσεις μας και τις υλοποιούμε κερδίζοντας και ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στις διεθνείς αγορές, ή παραμένουμε προσκολλημένοι με τους συνήθεις ρυθμούς και ταχύτητες μας και απλώς καταβάλουμε το ίδιο τίμημα σε πρόστιμο, σε αγορά ρήπων και διατηρώντας ένα απειρχιωμένο σύστημα το οποίο δεν έχουμε επιλογή να μην το προσαρμόσουμε σε αυτά που διαλαμβάνει η πράσινη μετάβαση, το green transition. Και σε αυτόν κυρίαρχο ρόλο έχει το developing, η ανάπτυξη γης, στο οποίο είναι ένα τεράστιο μέρος των συνολικών εκπομπών. Η ψήξη, η θέρμανση όλων των κτηριακών υποδομών και όλα τα υπόλοιπα για να λειτουργεί φυσιολογικά ομαλά οποιασδήποτε μορφή, και η κατοικία και οι επαγγελματικές στέγες, τα ξενοδοχεία, τα εργοστάσια. Άρα οφείλουμε να το κάνουμε με τον ταχύτερο και πιο αποτελεσματικό ρυθμό που μας επιτρέπουν τα δεδομένα μας. Μάλιστα. Αργήσαμε, Μιχάλη. Εννοώ ότι ως κράτος και ως κυβέρνηση μπορούσαμε ενδεχομένως το θέμα με τα φωτοβολταϊκά, για παράδειγμα, θα μπορούσε να γίνει νωρίτερα, ή και το θέμα της ΑΟΣ. Τελικά πού είμαστε, πού βρισκόμαστε. Εντάξει. Είμαστε και μια χώρα με τόση ηλιοφάνεια σχεδόν όλο το χρόνο, σχεδόν 12 μήνες. Να σας πω, μπορεί να αργήσαμε. Ότι έχουν γίνει λάθη πολύ σοβαρά σε ό,τι αφορά την ενεργειακή μετάβαση της χώρας μας, είτε από τα ορυκτά καύσιμα, το μαζούτ στην παραγωγή ηλεκτρισμού, στο φυσικό αέριο που κάθιστα, θα έπρεπε να τα up and running, δεν ξέρω ποια είναι η χρονολογία. Νομίζω ο πρώτος που προσπάθησε να κάνει κάτι σοβαρό ήταν ο αείμνηστος Τάσος Παπαδόπουλος το 2003-2004, κάπου εκεί, ήδη 20 χρόνια. Αλλά το να κλαίμε πάνω από το χυμένο γάλα δεν έχει νόημα. Σίγουρα έχει γίνει αντιληπτή η ανάγκη, έχει γίνει κατανοητή το περιθώριο που υπάρχει και οι επιχειρηματίες μας έχουν καλύψει το κενό. Δηλαδή οι επιλογές σε παραγωγή πράσινης ενέργειας είναι τεράστιες. Έχουμε το ζήτημα που είπαμε και προηγουμένως με τις υποδομές της αρχής ηλεκτρισμού και του διαχειριστή του συστήματος ή των υποδομών του διανομέα, που εκεί έχουμε ένα ζήτημα με το απειρχιωμένο σύστημα, το οποίο πρέπει να επενδύσουμε για να το εξυγχρονίσουμε. Όμως για να είμαστε και ενώ να αναγνωρίσουμε και τα πολύ θετικά, κάτι που δεν το ξέρουν οι περισσότεροι συμπολίτες μας, είναι ότι η Κύπρος σε αναλογία πληθυσμού είναι η πρώτη χώρα στον κόσμο σε ηλιακά θερμοσύμφωνα. Δηλαδή η παραγωγή ζεστού νερού με τη αξιοποίηση της ηλιακής ενέργειας με τα γνωστά ηλιακά θερμοσύμφωνα, η Κύπρος είναι η πρώτη χώρα στον κόσμο. Παγκόσμιο, ούτε καν στην Ευρώπη. Στον κόσμο, σε αναλογία πληθυσμού. Μάλιστα. Παράγουμε δηλαδή ζεστό νερό και είχαμε ήδη όταν ετέθηκαν οι στόχοι και ήταν για τις μεταφορές, για την παραγωγή ηλεκτρισμού και για τη θέρμανση ψήξη των κατοικιών. Των κατοικιών γενικότερα, των κτισμάτων, των κτηρίων μας. Όταν ετέθηκαν οι στόχοι για τα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Κύπρος είχε ήδη την ώρα που ετίθεντο, τα είχε ξεπεράσει, ήταν ήδη πιο μπροστά από τα εκείνα τα οποία προβλέπαν οι όροι με τους οποίους μπήκαν όλα αυτά τα ενδιάμεση στόχοι. Ήταν, αν θυμάμαι καλά, 23% και εμείς είμαστε στο 25% της παραγωγής, της θέρμανσης και ψήξης με πράσινα μέσα. Ενώ έπρεπε να ήταν 23% και τα υπόλοιπα 77% με συμβατικά μέσα, τα πετρέλαια με τα λοιπά κλπ. Εμείς ήμασταν ήδη δύο μεγαστές μονάδες
πάνω λόγω αυτού του, κυρίως λόγω της χρήσης του ηλιακού θερμοσυφώνου. Να ζητήσουμε μείωση στη φορολογία τότε από την Ευρώπη. Είναι εντελώς διαφορετικό. Κάπου. Ναι, έχουμε σύν κάπου, αλλά υστερούσαμε με θεαματικά στα υπόλοιπα και κυρίως στις μεταφορές. Κυρίως και στην παραγωγή ηλεκτρισμού. Στις μεταφορές όντως. Είναι μεγάλο το πρόβλημα. Μία απονεμένη ιστορία, Μιχάλη, όλων των Ελλήνων Κυπρίων, δυστυχώς είναι το θέμα των κατεχομένων και από πλευράς απλών πολιτών αλλά και επιχειρηματιών, οι οποίοι έχασαν πρώτα απ' όλα τους ανθρώπους τους και κατά δεύτερον βεβαίως την περιουσία τους. Οι νέες προσπάθειες του Προέδρου της Δημοκρατίας ευχόμαστε όλοι να οδηγήσουν προς τη θετική κατεύθυνση, αλλά τι νομίζεις ότι πώς θα είναι το μέλλον μας, τι προβλέπεις, αν μπορώ να το ρωτήσω κάτι τέτοιο. Θα μπορούσαμε να γίνουν κάποιες ενέργειες ή να υπάρξει ένας τρόπος ούτως ώστε αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν χάσει και τις περιουσίες τους, έχουν χάσει τις επιχειρήσεις τους και με οποιοδήποτε τρόπο μελλοντικά μέσω αυτών των προσπαθειών να δούμε ένα φως θετικό και κατά πόσον αυτό συνεχίζει να είναι σε βάρος μας. Τώρα μιλάμε για σχεδόν 50 χρόνια μετά την εισβολή και κατοχή, 20 χρόνια μετά την ένταξη της χώρας μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και 20 χρόνια μετά το σχέδιο Ανάν, το οποίο βεβαίως είπαμε δεν λειτουργούσε. Τώρα όμως πώς βλέπουμε τα πράγματα. Εντάξει, θα υιοθετήσω πλήρως την ευχή σου να οδηγηθεί η προσπάθεια του Προέδρου μας ευτυχές αποτέλεσμα. Και να διευκρινίσω εννοείται ότι προσωπικές απόψεις αυτές δεν έχουν να κάνουν η ΟΕΒ, δεν έχει θέση στην πολιτική. Το Μιχάλη ρωτάω τώρα, όχι την ΟΕΒ. Στο βαθμό λοιπόν που διευκρινίζω αυτό ότι προσωπικές απόψεις, πιστεύω αυτό που έχω πει, που έχεις πει και το υιοθετώ πλήρως, δεν υπάρχει Έλληνας Κύπριος που να μην το υιοθετεί με τον ίδιο θέρμη και ενθουσιασμό. Επίσης θεωρώ αδιανόητο να υπάρχει έστω και ένας νοήμων άνθρωπος σε αυτόν τον τόπο που να μην προσδοκά στην επανένωση της πατρίδας μας με τρόπον που να είναι βιώσιμος. Βεβαίως. Δηλαδή με μια μορφή λύσης η οποία θα λειτουργεί για την επόμενη μέρα, θα λειτουργεί για τον επόμενο χρόνο και τον επόμενο αιώνα. Και προκειμένου να είναι αυτό η προϋπόθεση να συντρέξει, θα πρέπει αυτά τα οποία προωθεί η πολιτιακή ηγεσία του τόπου μας να εμπερικλείονται, να περιέχονται στη μορφή, στο τελικό σχέδιο λύσης. Ναι. Συνεπώς, εάν συντρέξει αυτή η προϋπόθεση και όλοι θα ήμασταν ευτυχείς, δεν έχω καμιά αμφιβολία ότι σε μια χώρα επανενωμένη, στην οποία θα λειτουργούν σωστά, και έχω άποψη ως προς το τι είναι σωστά, αλλά είναι της παρούσης, σωστά οι κανόνες ισότιμου ανταγωνισμού, ισότιμης λειτουργίας, ισότιμων ευκαιριών από όλους τους πολίτες, είτε έχουν τουρκοκυπριακή προέλευση είτε ελληνοκυπριακή. Η ηθαγένεια νομίζω θα είναι μία ενιαία, αλλά έχω την εντύπωση ότι στα συνιστώντα κρατήδια, όπου και να υπάγεται ο ένας ή ο άλλος, πολίτης, εργαζόμενος, επιχειρηματίας, συνταξιούχος, λήψης δημοσίου βοηθήματος, οποιαδήποτε μαθητής, φοιτητής, οποιαδήποτε και αν είναι η ιδιότητα του ως πολίτη του ενιαίου κράτους, της ενιαίας ομόσπονδης νομίζω μορφής που θα λάβει στο τέλος η οντότητα, θα είναι ισότιμα. Θα είναι ένα level playing field για όλους. Τότε αυτός ο τόπος θα κάνουν μαθήματα στο Πανεπιστήμιο της Σιγκαπούρης, ειδικό section για την Κύπρο. Για να δουν τι έκαναν οι Κύπροι και πάει τόσο καλά τούτος ο τόπος, για να το αντιγράψουν όχι τα πανεπιστήμια του τρίτου κόσμου, της Σιγκαπούρης και της Κορέας, της Νότιας Κορέας. Εάν γίνει αυτό το πράγμα. Θα βάλουμε και εκεί φτερά. Ακριβώς. Το ευχόμαστε. Μακάρι να τα καταφέρουμε. Μιχάλη, τώρα επειδή γνωρίζω και ανέφερες και εσύ προηγουμένως, δίνεις έτσι έμφαση και στο κομμάτι της εκπαίδευσης και της μόρφωσης και των νέων ανθρώπων και ξέρω ότι το αγαπάς πολύ και το μέλλον και την πατρίδα, τα γνωρίζω αυτά προσωπικά. Μια τελευταία ερώτηση. Ποια είναι η στάση της Ομοσπονδίας στην προώθηση της κατάρτισης και εκπαίδευσης στον τομέα των οχτηματικών και της ανάπτυξης γης? Είναι
οι ειδικότητες που απαιτεί η μετάβαση πράσινη αφορούν κατά κύριο λόγο τον κατασκευαστικό τομέα, την ανάπτυξη γης και τη κτήματα αγορά. Και είναι εντυπωσιακό το πόση προσπάθεια, ενέργεια και φαιά ουσία καταβάλλεται από όλους τους συμμετέχοντες, με κυρίαρχο το Υπουργείο Παιδείας, αλλά με επίσης συμμετέχοντας στην όλη προσπάθεια το Υπουργείο Εργασίας και τους βραχίονες όλων αυτών, είτε λέγονται ΜΙΕΚ, είτε λέγονται Αρχή Ανάπτυξης Ανθρώπινου Δυναμικού και άλλοι βραχίονες οι οποίοι συμβάλλουν στην κατάρτιση και την επανεκπαίδευση του προσωπικού. Δεν είναι τυχαίο ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είχε ανακηρύξει το 2023 ως έτος δεξιοτήτων, Year of Skills, και είναι η διπλή το upskilling και το reskilling, η στοχοθέτηση που γίνεται από όλα τα σοβαρά κράτη, διότι πάσχουμε από έλλειψη χεριών, έχουμε ελλείψεις αριθμητικές και επενδύουμε στην ποιοτική αναβάθμιση, ποιοτική βελτίωση της τεχνογνωσίας, των δεξιοτήτων του στελεχειακού δυναμικού που υπάρχει μέσα στις οικονομίες, τις οποίες η εξέλιξη της τεχνολογίας και οι απαιτήσεις για την πράσινη και την ψηφιακή μετάβαση, για την οποία δεν είπαμε τίποτα, αλλά είναι διτή αυτή η μετάβαση, πράσινη και ψηφιακή. Η προσπάθεια είναι η επανεκπαίδευση, η επανακατάρτιση, ο επαναπροσανατολισμός εκείνου του ανθρώπινου δυναμικού που λόγω της εξέλιξης της τεχνολογίας τα επαγγέλματα στα οποία είτε ήδη απασχολείται είτε ελογάριαζε να προσανατολιστεί όταν θα είναι έτοιμος κάποιος να ενταχθεί στην αγορά εργασίας, είτε δεν θα μπορούν να απορροφήσουν αριθμητικά όσους είναι διατεθειμένοι ή σχεδίαζαν να ενταχθούν στο συγκεκριμένο τομέα, είτε θα εξαφανιστούν εξ ολοκλήρου κάποιες δραστηριότητες. Και είναι εδώ που αυτό το ανθρώπινο δυναμικό είναι τόσο πολύτιμο, διότι ήδη υπάρχει έλλειψη αριθμητική, που αν έχεις άτομα ικανά και διαθέσιμα για εργασία σε μια αγορά εργασίας και δεν τα αξιοποιείς, είναι αυτοκτονία, είναι ανεπάρκεια του συστήματος, του οικοσυστήματος γενικότερα, μέσα στο οποίο πρωταγωνιστικό ρόλο έχει ο ΕΒ, και είναι δουλειά μας να διοχετεύσουμε μέσα σε διαδικασίες επανακατάρτισης και βελτίωση των δεξιοτήτων όλων εκείνων που είναι διατεθειμένοι να το κάνουν, αλλά και τα νέα παιδιά να προσανατολιστούν στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό στις δεξιότητες εκείνες και τις επαγγελματικές, τεχνικές ή ακαδημαϊκές γνώσεις που έχει ανάγκη ένας τομέας που για την Κύπρο ήταν πάντα ατμομηχανή, είναι πνεύμονας και έχει αντέξει σεισμούς απίστευτου αριθμού Ρίχτερ. Έχει περάσει του κόσμου τα Ρίχτερ και παραμένει όχι απλώς όρθια, παραμένει πνεύμονας της οικονομίας. Δεν θα κάτσει ποτέ ένας καλός επαγγελματίας στον τομέα της ανάπτυξης γης, της κτηματαγοράς και των οικοδομών. Δεν θα μείνει χωρίς απασχόληση ποτέ, εάν έχει τις κατάλληλες δεξιότητες. Πολύ ωραία. Μιχάλη Αντωνίου, σε ευχαριστώ που ήσουν σήμερα μαζί μου. Χαρά μου, τιμή μου. Συνεχίζω τον Ενικό. Σας ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας.